The world is evolving rapidly in ways never before experienced. People all over the planet are consumed with new technologies, applications, and social media. The internet today offers many opportunities to generate online passive income. But for most, it's just a dream. What if you were connected to a system, training, and support with experts that can show you the way, guide you step by step how to generate extra income, and help you secure your financial future? For the first time ever, people just like you, your neighbors, family members, friends, and coworkers can learn how to have a positive real-life transformation and get paid at the same time. Discover Asira, the company for the people. A social lifestyle community with a vision to connect beyond 1 billion people around the world to give them access to knowledge, skills, training, and confidence to gain financial freedom and abundance right now. In just a few weeks, many people in Asira in different countries are earning an additional income working from home right now. Whether you are just a beginner or you're a seasoned professional, we believe that you will appreciate this amazing opportunity. Are you ready for a life-changing experience? Join Asira today and be part of the Beyond 1 Billion vision. Contact the person who sent you this video and discover now how you can have everything you need to create the lifestyle of your dreams. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους από όπου και να μας ακούτε. Χαίρομαι που βλέπω διαρκώς νέο κόσμο μέσα στο Zoom, κάθε φορά όλο και περισσότερο. Το όνομά μου είναι Θανάσης Φουσέκης. Ζω και εργάζομαι στην Αθήνα και τους τελευταίους 6 μήνες είμαι και εγώ κομμάτι της Ασίρα. Έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι απόψε ο οικοδεσπότης σας και να σας καλωσορίσω στην παρουσίαση μιας μοναδικής επιχειρηματικής ευκαιρίας και ενός απίστευτα καινοτόμου project για το οποίο οι φίλοι σας κάλεσαν σήμερα να είστε εδώ. Μια ιδέα που έχει φέρει τα πάνω κάτω στην παγκόσμια αγορά και που έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο σε ελάχιστους μήνες να αλλάξει πραγματικά τη ζωή του. Αυτό δεν είναι άλλο από την ιδέα της Ασίρα, μια εταιρεία για όλους τους ανθρώπους. Μια εταιρεία που σου δίνει τη δυνατότητα χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις να αλλάξεις και να καλυτερέψεις και εσύ τη ζωή σου μέσα σε αυτό το αβέβαιο οικονομικό περιβάλλον που ζούμε. Κάνοντας πράγματα που ήδη κάνεις στην καθημερινότητά σου. Ουσιαστικά, το μόνο που χρειάζεται να έχεις είναι όρεξη και θέλεις να πραγματοποιήσεις τους στόχους σου, καθώς και μία σύνδεση στο ίντερνετ. Πραγματικά τίποτα άλλο. Σίγουρα για να είστε εδώ, ιδιαίτερα εσείς που ακούτε αυτές τις πληροφορίες για πρώτη φορά, είστε άτομα που ψάχνουν, που θέλουν και που αναζητούν το κάτι παραπάνω στη ζωή τους. Ίσως πάλι κάποιοι να σκέφτεστε, ok, θα ακούσω ακόμη μια παρουσίαση όπως τόσες άλλες, τα έχω ξανακούσει αυτά, τα ξέρω αυτά, όλοι τα ίδια λένε κτλ. Πιστέψτε με, σας καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί κάπως έτσι ένιωθα και εγώ όταν ήρθαν στα χέρια μου αυτές τις πληροφορίες. Πραγματικά όμως, ο φίλος που σε κάλεσε σήμερα εδώ, σου έχει κάνει ένα δώρο ανεκτήμητης αξίας. Και αυτό θα το καταλάβεις πολύ περισσότερο στην πορεία. Ουσιαστικά, αυτό που θα ακούσεις συμβαίνει για πρώτη φορά παγκοσμίως και έχεις τη δυνατότητα να το ακούς πριν από εκατομμύρια άλλους. Βρίσκεσαι λοιπόν στο κατάλληλο μέρος, την κατάλληλη στιγμή και με την πιο κατάλληλη εταιρεία. Ειλικρινά πείτε μου, ποιος δεν θα ήθελε να εργάζεται από την άνεση του σπιτιού του? Να ταξιδεύει και να εξερευνεί τον κόσμο. Να μοιράζεται πάρα πολύ περισσότερο χρόνο με τα αγαπημένα του πρόσωπα. Ουσιαστικά, μέσα από την Ασίρα έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργούμε οικονομική ελευθερία, αλλά και ελευθερία χρόνου. Θα δούμε ότι η Ασίρα δεν είναι τίποτα άλλο από μία υπερπλατφόρμα, μία πλατφόρμα η οποία δεν έχει φυσικό προϊόν, δεν πουλάμε τίποτα σε κανέναν, έχει υπηρεσίες, έχει ενώσει τις 5 μεγαλύτερες βιομηχανίες παγκοσμίως βάσει τζίρου. Πράγματα τα οποία τα κάνουμε όλοι μας λίγο πολύ καθημερινά, αλλά μέχρι σήμερα δεν είχαμε την ευκαιρία να αμοιφθούμε γι' αυτό. Αυτό είναι ουσιαστικά που αλλάζει η Ασίρα. Πάμε να τα δούμε όμως ένα-ένα. Τα κοινωνικά δίκτυα που κάνουν 55 δισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Όλοι μας γνωρίζουμε το Facebook, το Instagram, το Twitter και πολλά άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης.
Έχεις σκεφτεί όμως με ποιον τρόπο τα κοινωνικά δίκτυα κάνουν 55 δισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο? Τι πουλάει ουσιαστικά το Facebook και κάνει αυτά τα χρήματα? Αν για κάποιο λόγο αύριο όλοι μας αποφασίζαμε να σταματήσουμε να μπαίνουμε στα κοινωνικά δίκτυα, όπως είναι το Facebook, ξαφνικά ο τζίρος θα μηδενιζόταν. Ουσιαστικά λοιπόν το Facebook πουλάει, εμπορεύεται το δικό μου προφίλ, το δικό σου προφίλ και ουσιαστικά πουλάει τη δύναμη της κοινότητας. Ηλεκτρονικό εμπόριο, 29 τρισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Το νούμερο είναι εξωπραγματικό, το νούμερο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Μέσα στην καραντίνα κιόλας αυτούς τους τελευταίους μήνες τα νούμερα αυτά έχουν ανέβει πάρα πολύ. Όλος ο κόσμος μπαίνει στη διαδικασία όλο και περισσότερο και αγοράζει μέσα από το ίντερνετ. Έτσι λοιπόν με τη βοήθεια των κοινωνικών δικτύων το ηλεκτρονικό εμπόριο έχει εκτοξεύσει τους τζίρους του στα 29 τρισεκατομμύρια το χρόνο. Εδώ θα δούμε κάποιες καινοτομίες όσον αφορά την Ασύρα. Συνεχίζουμε με ταξίδια και τουρισμό. Αυτή η βιομηχανία κάνει 8,8 τρισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Είναι μια βιομηχανία που ακόμα και μέσα στην πανδημία, όλους αυτούς τους μήνες που οι περισσότερες επιχειρήσεις, οι περισσότερες βιομηχανίες είναι κλειστές, αυτή δεν έχει σταματήσει ακόμα και τώρα. Μια βιομηχανία η οποία ακόμα και για πολλούς λόγους άνθρωποι ταξιδεύουν, έστω και για δουλειά. Παγκόσμια ηλεκτρονική εκπαίδευση, 325 δισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Ουσιαστικά, πάλι θα πω για τους τελευταίους μήνες που ζούμε μέσα στην καραντίνα, οι περισσότεροι έχουν μάθει πολύ περισσότερο το κομμάτι της ηλεκτρονικής εκπαίδευσης. Έχουμε μπει στη διαδικασία πλέον πολλοί κόσμος, ακόμα και τα παιδιά μας, να κάνουν e-learning, να μπαίνουν στη διαδικασία να συνδέονται μέσα από έναν υπολογιστή. Πολλοί κόσμος ούτως ή άλλως μπαίνει στη διαδικασία και ψάχνεται, βρίσκει διάφορες πλατφόρμες για να εκπαιδευτεί και εδώ η Ασύρα καινοτομεί, όπως θα δούμε και στην πορεία. Τελευταίο άφησα το δικτυακό marketing, αλλιώς τις άμεσες πωλήσεις, με 190 δισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Ο λόγος είναι διότι αυτή η βιομηχανία είναι και η βιομηχανία που θα μας δώσει τα περισσότερα χρήματα από όλα τα υπόλοιπα. Είναι η βιομηχανία που ήδη πολλούς από εμάς μας έχει πληρώσει. Είναι μια βιομηχανία η οποία πλέον σπουδάζεται σε πάρα πολλά πανεπιστήμια, το network marketing, σαν το πιο επιτυχημένο επιχειρηματικό μοντέλο. Θέλω να σας πω ότι όλο αυτό το όραμα το έχει εμπνευστεί ένας άνθρωπος, ο Γιάννης Σαχτούρας, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός οραματιστής. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε από τη θέση που είμαστε εσύ και εγώ αυτή τη στιγμή. Έχει αλλάξει 17 εταιρείες στη ζωή του, 17 εταιρείες δικτυακού marketing. Κατάφερε να κερδίσει αρκετά χρήματα. Είναι ένας άνθρωπος που κάνει διαλέξεις σε διάφορα πανεπιστήμια. Έχει λάβει πάρα πολύ υψηλές ακαδημαϊκές διακρίσεις. Έχει λάβει πολύ σπουδαία βραβεία για τη παγκόσμια συνεισφορά του στην ελευθερία και την ανεξαρτησία. Για όσους γνωρίζουν το Secret, το μυστικό, η συνέχεια του Secret είναι το Beyond the Secret και ο κύριος Σαχτούρας είναι ένας από τους διευθυντικούς παραγωγούς της 12 πλέον φοράς βραβευμένης κινηματογραφικής ταινίας Beyond the Secret. Ο κύριος Σαχτούρας έχει πάθος με την εκπαίδευση και η αποστολή του είναι να επηρεάσει θετικά τη ζωή πέραν του 1 δισεκατομμυρίου ανθρώπων. Ουσιαστικά αυτό είναι μία από τις μεγαλύτερες πληροφορίες που μπορώ να σας δώσω αυτή τη στιγμή, το γεγονός ότι ακούτε αυτές τις πληροφορίες πριν το 1 δισεκατομμύριο. Γιατί είμαστε ακόμα στην αρχή. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, επειδή η Ασύρα έχει πολύ λίγους μήνες ζωής, ουσιαστικά είναι και αυτό που είπα πριν, ότι είμαστε στην αρχή, έχουμε την ευκαιρία να είμαστε κομμάτι αυτής της ιδέας από τους πρώτους. Όπως κάθε εταιρεία, έτσι και η Ασύρα θα εξελιχθεί σε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Αυτό θα είναι μέσα από 3 φάσεις. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρισκόμαστε στη φάση νούμερο 1. Η φάση νούμερο 1 είναι ουσιαστικά η φάση στην οποία χτίζεται η παγκόσμια ομάδα συνεργατών. Είναι ο πυρήνας, είναι ουσιαστικά από τις πιο σημαντικές φάσεις που θα ακολουθήσουν. Εδώ να σας πω ότι κάθε φάση θα βάζει μέσα στην πλατφόρμα της Ασύρα πολύ περισσότερο κόσμο. Αλλά ουσιαστικά στη φάση που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, στη φάση νούμερο 1, έχεις τη δυνατότητα εσύ που ακούς σήμερα αυτές τις πληροφορίες να πάρεις κομμάτι από την πίτα. Φάση νούμερο 2. Εδώ είναι που θα έρθει
μέσα στο 2021 θα ανοίξει ένα νέο social media αντίστοιχο του Facebook με μια τρομερή καινοτομία. Όλοι μας έχουμε προφίλ σε Facebook, Instagram κτλ. Άλλοι έχουν 2 και 3 προφίλ. Περνάμε κάποιες ώρες μέσα εκεί, αλλά δεν είχαμε ποτέ την ευκαιρία να πληρωθούμε από αυτό. Ουσιαστικά η Ασύρα θα φέρει το μοναδικό, το πρώτο social media παγκοσμίως που θα σε πληρώνει επειδή θα έχεις απλά εκεί ένα δωρεάν προφίλ. Θα σε πληρώνει με $1 για κάθε αίτημα αφιλίας που θα κάνεις για τους φίλους που θα συστήνεις και με 10 λεπτά του δολαρίου, με 10 cents για κάθε φίλο το φίλο και ούτω καθεξής. Εδώ θα μπορούσα κάλλιστα να σταματήσω και την παρουσίαση. Είναι μια ευκαιρία μόνο αυτό το κομμάτι για όλο τον κόσμο. Νομίζω κανένας δεν έχει πληρωθεί μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα. Όλοι μας παταλάμε ώρες, αλλά κανένας ποτέ δεν είχε τη δυνατότητα να πληρωθεί. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι με το που θα βγει αυτό στον αέρα θα γίνει γρήγορα viral. Πάρα πολλοί κόσμος θα μάθει για την Ασύρα και όσοι έχουν ξεκινήσει πριν, όσοι είναι στη φάση 1, κομμάτι της Ασύρα θα εκμεταλλευτούν όλο αυτόν τον κόσμο που θα μπει στη φάση 2. Φάση νούμερο 3. Είναι εδώ που ουσιαστικά η εταιρεία θα ανοίξει το δικό της ηλεκτρονικό κατάστημα, ένα ηλεκτρονικό τρισδιάστατο mall, όπου εδώ πάλι η Ασύρα καινοτομεί. Θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε 9.000 υπερισαγωγείς, 9.000 ουσιαστικά κεντρικές αποθήκες χωρών, όπου μιλάμε στην ουσία για πάνω από 500.000 προϊόντα, τα οποία είναι προϊόντα πασίγνωστα, είναι προϊόντα τα οποία τα αγοράζει ήδη όλος ο κόσμος. Ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε το ηλεκτρονικό εμπόριο συνεχίζει και δουλεύει, συνεχίζει και κάνει τζίρους, αλλά θα έχουμε την ευκαιρία μέσα από το δικό μας ηλεκτρονικό κατάστημα να βρίσκουμε τρομερές εκπτώσεις σε ήδη επώνυμες μπράντες που αυτή τη στιγμή τις αγοράζει ο κόσμος από το διαδίκτυο. Έτσι, όπως γίνεται και στο Facebook και σε πολλά social media, θα πέφτουν διαφημίσεις στο δικό μας το social media, από το δικό μας ηλεκτρονικό κατάστημα, με σκοπό ο κόσμος να βλέπει προϊόντα που ήδη αγοράζει σε τιμές αποθήκης. Κάθε φορά λοιπόν που θα δημιουργείται ένας τζίρος στη δική μας την ομάδα που έχει δημιουργηθεί στο social μετά από εμάς, εμείς θα κάνει να λαμβάνουμε χρήματα ακόμη και από εκεί. Θέλω να δούμε τι έχουμε ήδη, τι υπάρχει ήδη στα χέρια μας και τι είναι ήδη ανοιχτό. Η Ασύρα, όπως είπαμε και πριν, έχει την δική της ακαδημία, το Asira Academy. Προσφέρει ουσιαστικά μια διαδικτυακή πλατφόρμα εκμάθησης, ένα καινοτόμο ψηφιακό κόσμο γνώσης. Οι άνθρωποι εδώ θα έχουν την ευκαιρία να εκπαιδεύονται, να μαθαίνουν από τους κορυφαίους ομιλητές, συγγραφείς και εκπαιδευτές από όλο τον κόσμο. Αυτό είναι που έχει κάνει η Asira. Έχει μαζέψει τους κορυφαίους και τους καλύτερους από όλο τον κόσμο στο είδος τους και εμείς θα έχουμε τη δυνατότητα να εκπαιδευόμαστε από αυτούς 24 ώρες το 24ωρο μέσα από την άνεση του σπιτιού μας. Όχι μόνο αυτό όμως, θα δούμε ότι εδώ μπορούμε να συνδεόμαστε και με άλλα μέλη της κοινότητας σε ένα κλειστό social που υπάρχει ήδη στο Asira Academy. Θα μπορούμε να επικοινωνούμε με τους ίδιους τους εκπαιδευτές και να παίρνουμε γνώση πάρα πολύ συγκεκριμένη. Γνώση από το πιο απλό μέχρι κάτι πολύ πιο εξειζητημένο. Για όλα αυτά θα μπορούμε να έχουμε πιστοποιήσεις και όλα αυτά θα είναι γνώση η οποία θα μπορεί να μας βοηθήσει άμεσα στη ζωή μας. Αυτή τη στιγμή η Asira έχει επενδύσει ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό στο Ντουμπάι. Έχει φτιάξει τα δικά της τα στούντιο, τα οποία είναι τελευταίας τεχνολογίας, ειδικεύεται σε επαγγελματικές βιντεοσκοπήσεις και μεταδόσεις. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα όλοι οι εκπαιδευτές που προείπα να ανεβάζουν τα δικά τους σεμινάρια μέσα σε αυτό το στούντιο, να γίνονται ανακοινώσεις, να γίνονται εκπομπές, να γίνονται παρουσιάσεις, να γίνονται παραγωγές, συνεντεύξεις, TV shows και πάρα πολλά άλλα. Ήδη έχουμε τη χαρά αυτή τη στιγμή ένας συνεργάτης μας, ο κύριος Δημήτρης Ογάκης, να έχει επισκεφτεί το Ντουμπάι, να έχει επισκεφτεί τα στούντιο, όπως και πολλοί άλλοι, πραγματικά μέσα από τη δική του ιστορία επιτυχίας, διότι ο Δημήτρης Ογάκης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και έχει καταφέρει να φτάσει στο υψηλότερο σημείο αυτή τη στιγμή παγκοσμίως στην Asira. Πραγματικά αξίζει τον κόπο να ακούσουμε και την τελευταία λέξη, να επισκεφτούμε την Ακαδημία όπου φιλοξενούνται το δικό του courses, η δική του ιστορία επιτυχίας και να ακούσουμε μέχρι και την τελευταία λέξη, γιατί όλα όσα μας λέει ο κύριος Γάκης είναι πραγματικά ανεκτήμητης αξίας. Επίσης, εκτός από το Academy που είναι ήδη στον αέρα,
έχουμε και το Smart Travel. Εδώ ουσιαστικά η Ασύρα μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε τη δική μας προσωπική ταξιδιωτική πύλη. Το δικό μας προσωπικό τουριστικό γραφείο. Έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε εκτόσεις αυτή τη στιγμή σε σχέση με τον ανταγωνισμό και διαφορές που φτάνουν το 70%. Σε πολλές περιπτώσεις και λόγω καραντίνας το έχει ξεπεράσει, ξεπερνάει και το 70%. Έχει να κάνει τα πάντα σε σχέση με κάποιο ταξίδι. Μπορεί να μας καλύψει όλες τις ανάγκες μας που αφορά ένα ταξίδι. Ξενοδοχεία, πτήσεις, ενοικιάσεις αυτοκινήτων, κρουαζιέρες, εκδρομές, πολυτελή σπίτια. Όλα αυτά με την ασφάλεια της χαμηλότερης τιμής, διότι η Ασύρα μας δίνει και μια εγγύηση χαμηλότερης τιμής. Ουσιαστικά μας λέει ότι αν κάποιος βρει κάπου αλλού τον ανταγωνισμό, σε οποιοδήποτε άλλο site, βρει κάποια τιμή φθηνότερα από το δικό μας, το Smart Travel, η Ασύρα μας επιστρέφει το 110% της διαφοράς. Όχι μόνο αυτό όμως, εδώ έχουμε τη δυνατότητα, μέσω του Smart Orbit, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, να μοιραζόμαστε ουσιαστικά τη δική μας προσωπική ταξιδιωτική πύλη με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι ήδη κομμάτι της Ασύρα. Δεν είναι ήδη μέλη της Ασύρα. Αυτό γιατί? Αυτό διότι θα μπορεί κάποιος, στέλνοντας του ένα link σε κάποιο φίλο μας, θα μπορεί να μπει, να βάλει τα στοιχεία του, εντελώς δωρεάν, να περιηγηθεί στην πλατφόρμα, να δει τις ιδιαίτερες τιμές της Ασύρα, όλα αυτά που σας είπα και πριν, και θα έχει τη δυνατότητα να κλείσει το δικό του ταξίδι. Εδώ να σας πω ότι ο φίλος μας που θα λάβει το link θα βλέπει τη μισή έκπτωση από αυτή που θα βλέπουμε εμείς. Αυτό διότι εκείνος δεν είναι ακόμη μέλος. Βέβαια και η μισή έκπτωση θα είναι καλύτερη από την καλύτερη τιμή του εμπορίου. Αν ο φίλος μας εδώ λοιπόν κλείσει οποιοδήποτε ταξίδι, το υπόλοιπο μισό της έκπτωσης επιστρέφεται σε εμάς με τη μορφή πόντων, έτσι ώστε στο επόμενο ταξίδι μας εμείς να πάμε είτε δωρεάν, είτε να αφαιρέσουμε αυτούς τους πόντους και να πάμε ακόμα πιο οικονομικά. Συνοψίζοντας, θέλω να πω ότι η Ασύρα είναι μία υπερπλατφόρμα, όπως είπα και πριν, που ενώνει τις 5 κορυφαίες υπηρεσίες παγκοσμίως βάση τζίρου. Είναι υπηρεσίες και βιομηχανίες που όλοι μας κυριολεκτικά τις χρησιμοποιούμε λίγο ή πολύ. Ουσιαστικά μας δίνεται η δυνατότητα σε αυτούς τους τζίρους που είδατε και πριν, για πρώτη φορά να έχουμε πρόσβαση. Να σταματήσουμε απλά να είμαστε χρήστες, να σταματήσουμε απλά να χρησιμοποιούμε αυτές τις πλατφόρμες, αλλά πλέον μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε και κομμάτι από εκείνη την πίτα. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή και αυτό που λέει αυτή η διαφάνεια είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Μοιραστείτε την ιστορία της Ασύρα και αμυφθείτε. Ο λόγος που μας πληρώνει η Ασύρα είναι διότι φωνάζουμε τους φίλους μας σε μια παρουσίαση, τους εξηγούμε, τους δείχνουμε με ποιον τρόπο μπορεί η Ασύρα να δουλέψει για αυτούς, με ποιον τρόπο μπορεί και η Ασύρα να καλυτερεύσει το μέλλον τους. Ουσιαστικά, όπως είπαμε και πριν, δεν μιλάμε για μια εταιρεία η οποία έχει κάποιο προϊόν, δεν πάμε να αλλάξουμε διατροφικές συνήθειες σε κάποιον, δεν πάμε να αλλάξουμε αγοραστικές συνήθειες σε κάποιον, ερχόμαστε και του δείχνουμε την ιδέα της Ασύρα και αμοιβόμαστε. Εδώ όμως, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσετε το 100% της προσοχής σας. Στη συνέχεια θα δούμε με ποιον τρόπο μας αμείβει η Ασύρα. Εκτός από τους τρόπους που ακούσατε αυτή τη στιγμή, υπάρχουν 9 μοναδικοί τρόποι, όπως θα δείτε και στη συνέχεια. Καταλληλότερος όμως για να μας εξηγήσει το οικονομικό σκέλος, το οικονομικό κομμάτι της Ασύρα, δεν είναι άλλος από ένα συνεργάτη ο οποίος έχει βοηθήσει ήδη πάρα πολύ κόσμο να αλλάξει και αυτό στα δικά του δεδομένα, να βγάλει χρήματα μέσα από την ιδέα της Ασύρα, να αμοιφθεί, να αλλάξει ουσιαστικά την καθημερινότητά του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι προσωπικός μου φίλος πλέον, τον γνώρισα μέσα από αυτή την ιδέα, ένας καταπληκτικός ηγέτης, αξίζει να τον ακούσετε μέχρι την τελευταία του λέξη. Δεν είναι άλλος από τον Άλκη τον Κλεισαργάκη. Άλκη μου, είμαστε όλοι αυτιά, ο λόγος εσένα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Θανάση. Ο Θανάσης πραγματικά φίλος, γνωριστήκαμε εδώ μέσα από την Ασύρα. Εδώ μόνο φίλους μπορείς να κάνεις, μπορείς να βοηθήσεις κόσμο να αλλάξει τη ζωή του, μπορείς να κάνεις καταπληκτικά πράγματα. Αυτό που θέλω να κρατήσετε όλοι είναι ότι όσα είπε μέχρι τώρα ο Θανάσης ήδη συμβαίνουν. Η Ασύρα έχει δώσει την ευκαιρία σε πολλούς ανθρώπους, χρησιμοποιώντας τη δύναμη του ίντερνετ, να αλλάξουν τη ζωή τους. Και αυτή τη στιγμή συνεχίζει και δίνει την ευκαιρία στον καθένα από εμάς ξεχωριστά να δημιουργήσει τη δική του παγκόσμια επιχείρηση. Η Ασύρα έχει δώσει την ευκαιρία σε πολλούς ανθρώπους, χρησιμοποιώντας τη δύναμη του ίντερνετ, να αλλάξουν τη ζωή τους. Και αυτή τη στιγμή συνεχίζει και δίνει την ευκαιρία στον καθένα από εμάς ξεχωριστά να δημιουργήσει τη δική του παγκόσμια επιχείρηση.
Αξίζει να σημειώσουμε εδώ ότι δεν χρειάζονται ιδιαίτερες τεχνικές γνώσεις ή γνώσεις πωλήσεων, γνώσεις marketing. Είναι πολύ απλό, απλά μοιραζόμαστε μία ιδέα. Θέλω λίγο να σκεφτεί ο καθένας ξεχωριστά ότι σίγουρα έχουμε πει κάποια στιγμή μακάρι να ακούγαμε για μία ιδέα μεγάλη πριν ξεκινήσει. Όπως παράδειγμα το Facebook που πολύ αναφέρουμε γιατί υπάρχει στην καθημερινή μας ζωή. Μακάρι όλοι να το ξέραμε όταν ξεκινούσε και να είχαμε επενδύσει. Θα είχαμε βγάλει πολλά χρήματα. Μία τέτοια ευκαιρία σήμερα σας δίνει ο φίλος που σας κάλεσε και μία τόσο δυνατή ευκαιρία είναι αυτή που δίνει σήμερα η Ασύρα. Έτσι λοιπόν, όπως είπε και ο Θανάσης, υπάρχουν 9 διαφορετικοί τρόποι, 9 ξεχωριστοί τρόποι, αλλά και όλοι μαζί ταυτόχρονα που η Ασύρα μας αμείβει. Οι 3 πρώτοι έχουν να κάνουν με την προσωπική μας καθαρά προσπάθεια, οι επόμενοι 3 έχουν να κάνουν με την ομαδική προσπάθεια και οι τελευταίοι 3 έχουν να κάνουν με ανθρώπους που θέλουν κάτι διαφορετικό, που θέλουν να κάνουν μια καριέρα. Εδώ πραγματικά μπορεί ο καθένας να επιλέξει αν θέλει να πάρει μια θέση στην εταιρεία, να αποκτήσει ένα μερίδιο και μέχρι εκεί. Αν κάποιος θέλει να δημιουργήσει μια ομάδα, να έχει ένα έξτρα εισόδημα και αν θέλει κάποιος να κάνει μια καριέρα. Πάμε να δούμε όμως. Πρώτος τρόπος, ξεκάθαρα, πωλήσεις λιανικής. Εδώ λοιπόν λέει το εξής. Επειδή σίγουρα δεν θα γίνουν όλοι συνεργάτες στην εταιρεία μας και σίγουρα δεν αναζητούν όλοι ευκαιρίες, θα θέλουν όμως να χρησιμοποιήσουν μία από τις υπηρεσίες μας, μία από τις πλατφόρμες μας, να κερδίσουν από την έκπτωση, όπως είπε ο Θανάσης, από τα ταξίδια, να κερδίσουν από τη γνώση της Ακαδημίας. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να πληρώσουν μία συνδρομή για να έχουν πρόσβαση. Από αυτή τη συνδρομή λοιπόν ο συνεργάτης που τον σύστησε κερδίζει το 20%. Απλό, ξεκάθαρο. Για αυτούς όμως που θέλουν να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση, τη δική τους παγκόσμια επιχείρηση, υπάρχουν 3 διαφορετικά πακέτα έναρξης. Θα τα δούμε στη συνέχεια αυτά. Από το κάθε πακέτο έναρξης, ο συνεργάτης που συστήνει το νέο μέλος κερδίζει το 15%. Εδώ να πω ότι δεν υπάρχει κανένα όριο στο πόσους ανθρώπους μπορεί να συστήσει ο κάθε ένας από εμάς. Αμέσως λοιπόν μετά από την έναρξη του κάθε συνεργάτη ξεκινάει και ανοίγει μετά από αυτόν μία μάτριξ 15 επιπέδων, ανοίγει δηλαδή πάνω από 21 εκατομμύρια νέες θέσεις συνεργατών, νέες θέσεις μελών. Εδώ σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κερδίσουμε επιπλέον έως και 30% από τα πακέτα έναρξης από τον κάθε νέο συνεργάτη. Για παράδειγμα, μοιράζοντας εξής. Στο πρώτο επίπεδο 3 άτομα παίρνουν με το 5%, στο δεύτερο επίπεδο είναι 9 άτομα 4% και φτάνει μέχρι και το 15ο επίπεδο που συγκεντρώνονται πάνω από 14 εκατομμύρια θέσεις. Εδώ λοιπόν δημιουργείται μια καινοτομία και λέει το εξής. Ότι όλες αυτές οι θέσεις δεν γεμίζουν πλέον μόνο από την προσωπική μας προσπάθεια. Εδώ ξεκινάει και γίνεται ομαδικό και λέει το εξής. Μπορεί κάποιος συνεργάτης να ξεκινήσει σήμερα και για κάποιους λόγους να μην αρχίσει κατευθείαν να κάνει την προσπάθειά του, αλλά θα αμείβεται από την προσπάθεια των προηγούμενων. Γιατί πολύ απλά η εταιρεία τοποθετεί τον κάθε νέο συνεργάτη κάτω από τον παλιότερο. Αυτό σημαίνει ότι κατοχυρώνοντας μία θέση, σύντομα θα δεις νέο κόσμο, νέα επιχειρηματικά μέλη να τοποθετηθούν μετά από εσένα, θα πληρωθείς για αυτούς, θα κερδίσεις πάλι χωρίς να έχεις κάνει καμία προσπάθεια. Όπως είπα και πριν, μπορεί κάποιος να πάρει ένα μερίδιο, μην κάνοντας τίποτα, αλλά και ο άνθρωπος που θέλει το έξτρα εισόδημα θα συστήσει τα νέα επιχειρηματικά μέλη, θα κερδίσει κάτι παραπάνω. Εδώ ξεκινάει το παθητικό εισόδημα. Πραγματικά είναι ένας τρόπος ξεχωριστός. Εδώ επίσης, από όλες αυτές τις θέσεις μέσα από τη Matrix, όλα αυτά τα μέλη που θα τοποθετηθούν, για κάθε συνδρομή που θα πληρώνουν, διεκδικούμε μέχρι και 30% επίσης από αυτές τις συνδρομές. Τι πρέπει να κάνουμε και ποια είναι η προϋπόθεση γι' αυτό? Πολύ απλά. Ή πληρώνοντας μία συνδρομή, ή συστήνοντας ένα νέο πελάτη, ή συστήνοντας ένα νέο επιχειρηματικό μέλος. Θα το ξαναπώ, ο καθένας ανάλογα τι θέλει να κερδίσει και πόσο μακριά θέλει να το πάει. Εδώ όμως ξεκινάει ένας πραγματικά
πάρα πολύ ωραίος τρόπος αμοιβής, το matching bonus, το οποίο η Ασύρα μας ανταμείβει για τον ένα και απλούστατο λόγο. Επειδή συστήσαμε τους φίλους μας και τους βοηθάμε καθημερινά να κερδίζουν χρήματα, να αναπτύσσουν τη δική τους επιχείρηση, η Ασύρα μας αμείβει με ένα έξτρα ποσοστό από 10 έως και 50% βάσει των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι. Τι εννοώ όμως? Τους βοηθάμε. Σήμερα στην περίπτωση τη δική μας, κάποιοι κάλεσαν κόσμο για να ενημερωθούν και εμείς κάνουμε την ενημέρωση. Αυτή είναι η βοήθεια. Άλλωστε, όπως είπα και προηγουμένως, δεν χρειάζεται γνώσεις, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο, μοιραζόμαστε μία ιδέα. Σκεφτείτε τώρα το εξής. Έχουμε φέρει ο καθένας μας από 10 φίλους μέσα στην επιχείρηση. Έχουν ξεκινήσει το δικό τους επιχειρηματικό κομμάτι και ο καθένας από αυτούς με τη βοήθειά μας κερδίζουν από $1,000. Σε αυτή την περίπτωση εμείς από αυτό το ποσό, χωρίς να πειραχτεί το δικό τους, κερδίζουμε έξτρα ένα 10%, ένα 20%, 25% ή και 30%. Ανάλογα τον τίτλο, ανάλογα την παραγωγή που κάνουμε μέσα στην εταιρεία. Μπόνους προαγωγής βαθμίδας. Όπως σε κάθε επιχείρηση, έτσι και εδώ έχουμε το δικαίωμα να πάρουμε μία προαγωγή. Η διαφορά εδώ είναι η εξής, ότι ο καθένας επιλέγει πόσο γρήγορα και πόσο ψηλά θέλει να προαχθεί. Εδώ για να κάνω ένα παράδειγμα, ένας συνεργάτης που θα συστήσει 3 άτομα και μαζί και οι 4 δημιουργήσουν ένα τζίρο 5.000 βαθμών, η εταιρεία του δίνει ένα μπόνους $250, τον ονομάζει bronze και το ανεβάζει και τα ποσοστά όπως είπα πριν στο matching bonus. Αν ένας συνεργάτης όμως προσελκύσει 4 νέα μέλη και μαζί και οι 5 δημιουργήσουν ένα τζίρο 15.000 βαθμών, σε αυτή την περίπτωση τον ονομάζει silver και του δίνει ένα μπόνους $750. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε το δικαίωμα να προαχθούμε και να κερδίσουμε ένα από τα μπόνους που βλέπετε στις οθόνες σας και φτάνει σύνολο μέχρι και τα 2 εκατομμύρια. Αυτό που θέλω να σημειώσετε όλοι για να προλάβω τις σκέψεις σας είναι ότι ήδη εκατοντάδες άνθρωποι έχουν κερδίσει ένα από αυτά τα μπόνους. Όπως είπε και ο Θανάσης, υπάρχει ο κύριος Δημήτρης Γάκης, ο οποίος έχει κατακτήσει έναν από τους υψηλότερους τίτλους στην εταιρεία στην Ελλάδα την περίοδο της πανδημίας που γύρω μας υπάρχει κρίση. Και αυτό γιατί? Γιατί το ίντερνετ εξακολουθεί και δουλεύει. Δεν σταμάτησε. Δεν γίνεται να σταματήσει. Έρχεται εδώ όμως η εταιρεία και φτιάχνει το lifestyle bonus. Μέσα από αυτό το bonus λέει το εξής, ότι επειδή οι άνθρωποι που έχουν δημιουργήσει ομάδες, έχουν πάρει την προαγωγή τους, έχουν κατακτήσει τον τίτλο από το silver και απάνω, κάθε μήνα που ξαναδημιουργούν αυτούς τους τζίρους, που ξανακάνουν την παραγωγή, ξανακάνουν την προσπάθεια, βοηθάνε κόσμο να αλλάξει τη ζωή τους, τους δίνει ένα μπόνους από $300 μέχρι και $10.000 ανάλογα τον τίτλο και την παραγωγή που κάνουν το συγκεκριμένο μήνα. Εδώ λοιπόν μπορεί ο καθένας από εμάς να διεκδικήσει ένα μηνιαίο εισόδημα. Το κάθε ένα, όπως είδαμε μέχρι τώρα, είναι ξεχωριστά, αλλά θέλω να τα σκεφτείτε και όλα μαζί. Γίνε διαμάντι και πάνω. Εδώ σε αυτή την περίπτωση οι άνθρωποι που κατακτούν τον τίτλο του διαμαντιού και πάνω, η Ασύρα τους κάνει συνεταιρούς και πάρα πολύ απλά κάθε 3 μήνες τους μοιράζει το 3% του παγκόσμιου τζίρου της. Αυτό σημαίνει ότι πλέον κερδίζουν μία έξτρα αμοιβή όχι μόνο από την προσωπική τους και την ομαδική τους προσπάθεια, αλλά πλέον από κάθε προσπάθεια, κάθε ανθρώπου, κάθε συνεργάτη από όλο τον κόσμο. Είναι πραγματικά ένας μοναδικός τρόπος να αμοιβόμαστε. Γι' αυτό σας είπα και ότι οι 3 τελευταίοι τρόποι έχουν να κάνουν με αυτούς που κυνηγάνε την καριέρα. Δεν σταματάει όμως εδώ. Για αυτούς τους ανθρώπους υπάρχουν κάποια έξτρα δωρεάν ταξίδια, κάποιες τοπικές αποδράσεις, διασκέψεις κορυφής, υπάρχει μια λέσχη εκατομμυριούχων. Πραγματικά πρόκειται για μια εμπειρία που αλλάζει ζωές. Εδώ σε αυτό το σημείο λοιπόν πάμε να δούμε πώς ξεκινάει ένας άνθρωπος να γνωριστεί με την Ασύρα. Όπως είπαμε, δεν θα γίνουν όλοι συνεργάτες, θα υπάρχουν και οι πελάτες λιανικής. Σε αυτή την περίπτωση, για να έχουν 30 μέρες απεριόριστης πρόσβασης, 24 ώρες το 24ωρο, θα πρέπει να πληρώσουν μια συνδρομή $129 για να χρησιμοποιήσουν ή την πλατφόρμα της Ακαδημίας να αποκτήσουν γνώσεις ή
να κλείσουν όσα ταξίδια θέλουν, όσα ξενοδοχεία θέλουν, όσα αυτοκίνητα, κρουαζιέρες, ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Και γιατί να μην γίνει κάποιος επιχειρηματικό μέλος? Ξεκινώντας με $199, εξασφαλίζει κάποιος 2 μήνες διπλής συνδρομής. Είναι πάρα πολύ μικρή διαφορά από τον πελάτη Ελληνικής. Με $499, 4 μήνες διπλής συνδρομής. Και με $1.199, 8 μήνες διπλής συνδρομής. Ταυτόχρονα εξασφαλίζουμε ότι θα πληρωθούμε και από αυτούς τους 9 τρόπους αμοιβής. Επίσης, ένας συνεργάτης έχει 12 μήνες πρόσβασης στο προσωπικό του ηλεκτρονικό γραφείο, έχει μια προσωπική αναπαραγόμενη ιστοσελίδα, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει να διαφημιστεί σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου θέλει, επαγγελματικά εργαλεία marketing, προνομιακές τιμές, ένα πρόγραμμα δημιουργίας υποψηφίων, εκπαιδευτικά εργαλεία, ένα σύστημα προσωπικότητων bank και φυσικά η Asira εκδίδει τη δική της κάρτα Visa. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να αντιληφθεί κάποιος ότι με ένα από αυτά τα 3 πακέτα ξεκινάει μια παγκόσμια επιχείρηση, έτοιμη, στημένη, με όλα της τα εργαλεία. Αυτά εδώ κοστίζουν για ένα συνεργάτη $49 το χρόνο. Κάποιος που γνωρίζει ξέρει ότι στοιχίζουν πολύ περισσότερο για να έχεις μια ιστοσελίδα, για να μπορείς να έχεις έλεγχο στην επιχείρησή σου, για να μπορείς να έχεις το λογιστή, για να εκδώσεις μια κάρτα Visa. Πόσο μάλλον με το όνομα της εταιρείας που δουλεύεις. Και αυτή τη στιγμή και μέχρι τον Ιούνιο, ένας συνεργάτης όλα αυτά μπορεί να τα έχει εντελώς δωρεάν. Η συμβουλή μου είναι η εξής. Μιλήστε με τους ανθρώπους που σας κάλεσαν, ξέρουν και μπορούν να σας βοηθήσουν πώς να αξιοποιήσετε κι εσείς αυτή την ιδέα, να γίνετε μέρος του οράματος, να ενώσουμε τους ανθρώπους από όλο τον κόσμο και να δημιουργήσουμε μια ζωή καλύτερη. Και γιατί όχι, να μην γίνετε κι εσείς η επόμενη ιστορία επιτυχίας της social lifestyle κοινότητάς μας. Εδώ σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας.